Χαίρετε. Για όσα μας ξέρετε και όσα δεν μας ξέρετε, ευκαιρία σήμερα να σας συστηθούμε και να επανασυστηθούμε σε όσα ήδη μας γνωρίζετε. Είμαστε οι Κοντές Φούστες, είμαστε μια άτυπη ομάδα νέων, να μας πω, φεμινιστική ομάδα, να μας πω, ακτιβιστική ομάδα, να μας πω. Θα μας πω μια ομάδα γυναικών, οι οποίες κάποτε νιώσαν την ανάγκη να δημιουργήσουν μια ομάδα, μια δική τους ομάδα, με σκοπό να ξεκινήσουν να μοιράζονται τις δικές τους αλήθειες. Σήμερα είμαστε εδώ γιατί ξεκινούμε ένα καινούριο section σε την ομάδα. Να ξεκινήσουμε μια σειρά από podcast που η αλήθεια ακόμα δεν ξέρουμε πού είναι να μας πάρει. Όμως είμαστε πάρα πολλά excited για τούτο. Και κάπως έτσι καλωσορίζουμε εσάς και εμείς. Έχουμε συζητήσει πολλές φορές για το πώς δημιουργηθήκαμε. Ποτέ όμως ποια ήταν τούτη η ατομική μας ανάγκη να υπάρξουμε σαν Κοντές Φούστες και σήμερα λίγο έτσι να αποδομήσουμε για αρχή το όνομα και το γιατί δημιουργηθήκαμε και ατομικά και μαζικά. Ας αρχίσουμε με το όνομα, νομίζω. Είναι αρκετά ενδιαφέρον όνομα και νομίζω η Βανθία έχει να πει μια ωραία ιστορία το πώς προήρθε αυτό το όνομα, γιατί Κοντές Φούστες. Θυμούμαι όταν ήταν στις αρχές, πέρσι έτσι καιρό, κάπου πριν λίγο καιρό, πέρσι, δεν θυμούμαι ακριβώς. Ήμασταν στις αρχές, είχαμε την ιδέα, δεν ξέραμε πού ήταν να πάει και ήταν μια νύχτα που υποτίθεται ήταν να βρεθούμε να κάνουμε ένα brainstorming ιδεών και πήγαμε σπίτι της Χριστίνας και ξεκινήσαμε σε ένα τετραδιάκι που έγραφε made ή raised. Νομίζω ήταν raised in patriarchy και μέσα γράψαμε όλες τις ιδέες μας με τι θέματα θέλαμε να ασχοληθούμε και μέσα από τούτα ήταν και τα ονόματα. Το Κοντές Φούστες ήταν το πρώτο όνομα που έδωκαμε και μετά φύγαμε το και ακολουθούσαν κάτι άθλια ονόματα. Αλλά και όχι τόσο άθλια και προσπαθούσαμε το πάρα πολλά και νομίζω μετά από δυο μπουκάλια κρασί είπαμε ότι να κάνουμε το πρώτο όνομα που ήταν και ήταν οι Κοντές Φούστες και νομίζω ότι δεν χρειάστηκε καν να εξηγήσουμε γιατί Κοντές Φούστες, γιατί νομίζω ότι όλες μας μοιραζόμασταν το βίωμα και ξέραμε πίσω που την κοντή φούστα τι κρύφκεται πίσω από τούτο, κοινωνικά μιλώντας πάντα. Ναι. Νομίζω εκείνη τη στιγμή που ήμασταν ήδη εξαντλημένες με το τι όνομα να βρούμε και κάτι που να έχει νόημα και ίσως κάτι ιστορικό, κάποιο φυτό λουλούδι, καμιά αρχαία μυθολογία, ξέρω εγώ. Ήμασταν τόσο εξαντλημένες και μετά λέμε, περίμενε, ποια ήταν η πρώτη ιδέα. Εσύ το έγραψες. Ποια ήταν η πρώτη ιδέα. Λέει Βανθία, Κοντές Φούστες. Και νομίζω εκείνη τη στιγμή κάτι έκαμε κλικ στον εγκέφαλό μας και ήμασταν φάση that makes sense. Κοντές Φούστες. Για το οτιδήποτε σέρνει αυτή η φράση, για τα στερεότυπα και τις προκαταλήψεις που υπάρχουν για τα άτομα, συγκεκριμένα για τις γυναίκες που φοράνε τις κοντές τις φούστες. Και λόγω του ότι ίσως η δική μας η ομάδα αυτό που κάνει είναι να κάνουμε question την αλήθεια που μάθαμε, κάναμε question και τι σημαίνει να φοράς κοντή φούστα. Σημαίνει ότι θέλεις να μαζέψεις βλέμματα πάνω σου, σημαίνει ότι θέλεις να νιώσεις καλύτερα με τον εαυτό σου, τι σημαίνει. Παιδιά, εντάξει, ρούχο πάνω σε σώμα ανθρώπου. Τελεία. Επειδή εν τούτο το πράγμα έχει σεξουαλικοποιηθεί τόσο πολύ το σώμα της γυναίκας που το κάθε πράγμα που φορά κάτι σημαίνει. Ναι. Κάτι σημαίνει και σίγουρα πρέπει να τραβά προσοχή από κάποιον. Αποκλείται να κάνουμε για τον εαυτό της. Υπάρχει σκοπός πίσω. Ναι. Και συνήθως είναι σεξουαλικός ή ερωτικός. Ναι. Και τούτη η περιγραφή που έδωκες κάπως έτσι αντικατοπτρίζει και την πορεία μας σαν φούστες και το questioning που βιώσαμε.
Έχουμε ακούσει διάφορα σχόλια κατά καιρούς και για το τι υπάρχεται. Κάποτε ενόντως σχόλια που διερωτούνται για το όντως θέλουν να μάθουν τι είναι πίσω από τούτον και υπάρχει ένα πραγματικό ενδιαφέρον, κάποτε είναι επικριτικά και ούτω καθεξής. Στην πραγματικότητα όμως υπάρχουμε και έτσι να θέλω να ακούσω και λίγο που την κάθε μια σας ατομικά. Τι ήταν τούτο που σας έκαμε εσάς ατομικά να πείτε ότι θέλω να κάνω κάτι ή να δραστηριοποιηθώ με οποιοδήποτε τρόπο, ή ακόμα και πριν τις φούστες. Νομίζω απλά οι τρεις μας είπαμε ότι θέλουμε να κάνουμε κάτι, αλλά δεν το πολύ συζητήσαμε γιατί, αυτό που λες, γιατί, από πού προέρχεται εσωτερικά και νιώθω ότι κάθε μια έχει να δώσει μια διαφορετική απάντηση. Για μένα νιώθω ότι με έχει εμπνεύσει πολύ η παρέα μας. Ένα background να δώσουμε. Γνωριστήκαμε και μέσα σε μερικές μέρες δεθήκαμε τόσο πολύ. Έχουμε βγάλει προς τα έξω όλα τα ψυχολογικά μας. Έχουμε τζάλα. Σιγά-σιγά. Έχουμε βγάλει όλα τα ψυχολογικά μας. Έχουμε πει τις ιστορίες που βιώσαμε. Και τούτο που κάματε με να νιώσω, κοπέλες, είναι ότι βρίσκομαι σε ένα safe περιβάλλον. Βρίσκομαι σε ένα μέρος που μπορώ να πω κάτι, θα παρεξηγηθώ. Δεν θα με κριτικάρουν για το βίωμά μου. Θα με κάνουν gaslight για το αν το εβίωσα ή όχι. Είναι απλά μια όμορφη αγκαλιά που βιώνω, μια θερμή αγκαλιά, που μπορώ να είμαι η εαυτή μου, μπορώ να είμαι η Χριστίνα, η αυθεντική, και με τις καλές μου και με τις κακές μου, και μαζί να αμφισβητάμε το κοινωνικό πρέπει, τι είναι αυτό το κοινωνικό πρέπει. Και νιώθω ότι είχα αυτή την ανάγκη να ανοίξουμε αυτή την αγκαλιά προς παραπάνω κόσμο και να μπορούν να έρχονται κοντά μας και να νιώθουν ότι μπορούν να είναι οι εαυτοί τους, μπορούν να μοιραστούν μαζί μας τις ιστορίες τους και μπορούν να μας προτείνουν και πράγματα τα οποία θέλουν να μοιραστούν οι ίδιοι και να είναι μέσα σε ένα safe περιβάλλον. Νομίζω για μένα λέξη κλειδί είναι safe περιβάλλον. Ναι. Εγώ σκέφτομαι ότι, ενώ αν το πάρω πριν σας γνωρίσω, νομίζω ένα σημαντικό κομμάτι ήταν ότι όλες μας έχουμε κάποιες συγκεκριμένες αξίες και πιστεύω και την αμφισβήτηση που νομίζω ότι είναι το χαρακτηριστικό που έχουμε anyway. Ενώ ότι και να μην ήμασταν και να μην γνωριζόμασταν, έχουμε το χαρακτηριστικό ότι αμφισβητούμε πράγματα που υπάρχουν. Το μικρόβιο. Ναι, το μικρόβιο. Δεν ξέρω αν είναι καλό. Αλλά νιώθω ότι ακόμα και πριν, δηλαδή και από την εφηβεία, προσωπικά ήμουν ένα άτομο το οποίο σκέφτομαι και αμφισβητούσα τα πάντα τα κοινωνικά, που θρησκεία, μέχρι διακρίσεις κτλ. Όσο είναι μεγάλωνα, απλά συνεχίζονταν τούτη η διαδικασία να υπάρχουν τούτες οι αξίες και απόψεις. Νομίζω ότι γνωρίζοντας σας ήταν το βήμα προς τα έξω. Ήταν εκείνο που ελήφκετουν, που είναι η υποστήριξη τούτων που πιστεύουμε. Ότι είναι απλά να τα έχεις. Είναι διαφορετικό να έχεις τούτες αντιλήψεις και τα πιστεύω και διαφορετικό να ζεις τη ζωή σου με βάση τούτα. Και νομίζω ότι γνωρίζοντας μας, που καμιά είναι χάσει την ατομικότητα της μέσα από τις φούστες, αλλά και μέσα από την παρέα μας, έναν κοινό που τα πολλά τα κοινά εν τούτον το βήμα που ήρθαμε η μια στη ζωή της άλλης και κάμαμε εκείνον το βήμα το μεγάλο που φκαίνουμε έξω από τις σκιές τούτων των αξιών. Και είμαστε πλέον σε μια φάση να διεκδικούμε τις αξίες και τα πιστεύω μας και να διεκδικούμε το χώρο μας και να είμαστε οι αυτές μας. Άρα για μένα εν τούτη η μεγάλη διαφορά του που ήμουν και που έφτασα μέσα από την αλληλεπίδραση. Θεωρώ ότι όλες έχουμε πάρα πολλά ψυχολογικά. Σίγουρα. Δεν θα ήμασταν εδώ αν δεν είχαμε. Ναι, και γνωρίζοντας η μια την άλλη, στέκομαι πάντα σε εκείνο που λέει η Μύρια ότι βράμε τα και εγώ μας. Και μέσα από τα και εγώ μας
τούτον βοηθά και άλλα άτομα να έβρουν και εκείνα τα δικά τους και εγώ. Και νομίζω ότι τούτον είναι το πιο σημαντικό και τούτος και είναι και ο σκοπός. Το ότι να δούμε ότι δεν είμαστε μόνοι μας. Κανένας είναι μόνος του, ώστε να έβρει τα και εγώ του. Και επειδή, τουλάχιστον εγώ προσωπικά είχα αρκετές συζητήσεις για τι φούστες και το καθεξής. Δεν ήξερα αν κάνουμε κάτι διαφορετικό ή κάτι ίδιο με άλλους στην τελική. Πολλά άτομα λέω να κάνουμε challenge. Όταν εξηγώ τι ακριβώς κάνουμε challenge, εντάξει, τώρα όμως είναι το δικό σας βίωμα. Εντάξει, άμα όμως εμείς οι τρεις έχουμε το κοινό βίωμα και διαφάνει και στην πορεία και με αλληλεπίδραση που είχαμε με άτομα ότι μοιράζονταν το ίδιο το βίωμα, το προσωπικό μου τελικά, πώς θα λέγαμε μια φίλη μας, έγινε οικουμενικό. Διότι ήρθαν και τα άλλα και εγώ και κάπως ήταν και ένα βήμα για εμάς να μιλήσουμε για πράγματα που δεν μιλήσαμε, να αναβιώσουμε με έναν δικό μας τρόπο κάποια κατάλοιπα που είχαμε, να τα κάνουμε challenge. Και σίγουρα δεν είναι πάντα εύκολο, διότι πολλές φορές αφισβητούμε και εμάς τις ίδιες ή έρχεται η αφισβήτηση καλά πόσο φεμινιστρία είσαι τελικά. Λέει και πρέπει να αποδείξεις κάτι πολύ συγκεκριμένο και να έχεις ένα συγκεκριμένο lifestyle, που στην τελική μπορεί και να πρέπει ή όχι. Νιώθω ότι δεν είμαστε απλά ένα πράγμα. Και πάνω στο βίωμα θέλω να έρθω να πω ότι ακόμα θυμούμε και την πρώτη φορά που ευκήκαμε πέρσι 8 του Μάρτη να μιλήσουμε σε κοινό για πρώτη φορά. Και ήταν στην πορεία που είχε γίνει, ήταν σαν θεματολογία το Reclaiming Our Bodies και αποφασίσαμε ότι να μιλήσουμε μέσα από δικές μας ιστορίες. Και θυμούμε ότι αποφάσισα να ξεκινήσω το δικό μου κομμάτι μιλώντας για ένα βίωμα το οποίο καταρχάς να πω για τα σχόλια που είχα ακούσει κατά καιρούς για το στήθος μου και πώς τα σχόλια κάπως οδηγήσαμε και στην ανορεξία. Θυμάμαι την πρώτη φορά που είχα μιλήσει για την ανορεξία ήταν που μου πανεπιστήμιο ήταν σε ένα μάθημα των Αγγλικών. Δεν ξέρω πώς τσίστε μου να το πω, να το μοιραστώ. Ίσως έμεινα τελευταία στιγμή να κάνω εργασία και αυτοσχεδίασα. Θυμούμαι πραγματικά. Θυμούμαι ήταν μια τύπισσα όμως που γέλασε. Και εγώ την ώρα κάπως εντράπηκα και νιώσα ηλίθια και αποτραβήχτηκα και λέω θα ξαναπώ την ιστορία. Και όταν σε γνώρισα και πήραμε την απόφαση, εν πάση περιπτώσει, στις 8 του Μάρτη να μιλήσουμε για τα σώματα μας και πώς θα κάνουμε reclaim και πώς τα βιώματα μας επηρεάσαν και τα ίδια μας τα σώματα, ένιωσα ότι ξαναβίωσα το με έναν ωραίο τρόπο και κάπως και η προσωπική μου εμπειρία ήταν ένα μοίρασμα. Και δεν ήταν μόνο η εξηλαίωση και το να πω ότι εξορκίζω το κακό. Ήταν και ένας τρόπος, ήταν ένα love letter σε εκείνη τη 17χρονη, αλλά είναι και ένα love letter σε άλλες 17χρονες που ήταν μετά από μένα. Σαν πως έκαμε reshape η ανάμνηση σου. Ότι πλέον παραμένει κάτι επώδυνο, αλλά το πώς το λαλώ και με ποιον τρόπο και ποιος είναι ο πληθυσμός που με ακούει, αλλάζει όχι το βίωμα, αλλά το πώς εξαγνίζεται κάπως τούτον το βίωμα, το επώδυνο, που σίγουρα είναι να παραμένει επώδυνο. Και να σκεφτούμε ότι κάθε φορά που να βγούμε να μιλήσουμε, πέραν του ότι αυτοσχεδιάζουμε, γιατί όπως είπε πάλι τούτη η φίλη μας, ήταν ότι το βίωμα σας όπως και να είναι να βγει, όπως και να το πείτε, γιατί είναι αλλάσει. Άρα κάθε φορά που βγαίνουμε και μιλούμε, εγώ προσωπικά βιώνω το πιο μεγάλο άγχος που έχω βιώσει στη ζωή μου. Έχω κοινωνικό άγχος, αντρέπουμε να βγαίνω και να με βλέπει κόσμος, να με παρατηρεί, να με κρίνει κτλ. Αλλά βγαίνω και είναι το πρώτο λεπτό ώστε να ακουστεί η πρώτη λέξη. Μετά τελειώνει. Και νιώθω ότι πόσο δύσκολο είναι για κάποια άτομα, και μιλώ για εμάς σε τη συγκεκριμένη περίπτωση, το να βγαίνεις να μιλάς μπροστά σε κόσμο, αλλά να βγαίνεις να μιλάς μπροστά σε κόσμο για πράγματα τα οποία εσύ ίδια μπορεί να μην σκέφτηκες ποτέ, μπορεί να σε πονούν ακόμα και μπορεί καν να μην τα ξεπέρασες. Και να το χρησιμοποιούμε το πράγμα ως δύναμη για να μπορούμε
να τα πούμε και κάπως να απελευθερωθούμε από τούτα που μπορεί και να είναι κάτι утопικό. Αλλά στην ουσία, εν τούτον που μας κάνει το ποιες είμαστε. Χρησιμοποιούμε τα ψυχολογικά μας σε κάτι άλλο και γυρίζουμε τα και κάνουμε reform, κάνουμε reshape και γεννήσκεται η δύναμη μας όσον και αν τα θεωρούσαμε εμείς αδυναμία. Ξέρεις, κρατώ πάρα πολύ αυτό που είπες την πρώτη φορά που βγήκαμε να μιλήσουμε, πέρσι στις 8 Μαρτίου, είναι η πρώτη μας ανάσα, ότι αναπνεύσαμε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, έβλεπα ότι ήμασταν σε φάσεις σοκ, τρέμαμε, δρώναμε, εκλαίγαμε επειδή ήταν τόσο συγκινητική γενικά η πορεία και τα άτομα που βγήκαν να μιλήσουν και άγγιζαν πολύ έντονα θέματα τα οποία άγγιζε πάρα πολύ μέσα. Και κοιτάμε μια την άλλη και είμαστε με τα δάκρυα και ξέρω εγώ, ήταν τόσο έντονα τα συναισθήματα. Και βγαίνουμε έξω και αυτό που είπες μέχρι να βγει η πρώτη λέξη. Και μετά νιώθεις ότι ερχόνται σου και άλλα και άλλα. Βέβαια, βγήκαμε από το κείμενο που γράψαμε, τούτο που κάνουμε συνήθως. Δηλαδή, ήμασταν οι εαυτές μας, λέγαμε τα πράγματα, το βίωμα μας. Και το πιο όμορφο κομμάτι είναι το μετά, το όταν κατεβήκαμε. Το πώς μας αντιμετώπισε ο κόσμος εκείνη τη στιγμή. Και νιώθεις πιο έντονα αυτό το κι εγώ και η αγκαλιά από τους ανθρώπους γύρω. Ναι. Και είναι η αλήθεια, Ματσί. Η αλήθεια μπορεί να καλυποθεί. Και κάτι που έμαθα και μέσω εσάς, γενικά εγώ έχω ένα θέμα με μια συγκεκριμένη ατάκα. Δεν μπορώ το έχει και χειρότερα. Νιώθω πλέον ότι το έχει και χειρότερα γίνεται και λέγεται για να σου κάνει minimize το δικό σου το βίωμα και να σου πούν ότι είναι δίκαιο να μιλήσεις μέχρι να γίνει κάτι τόσο συνταρακτικό. Δηλαδή, δίκαιο να μιλήσεις με την ψυχολογική τη βία, είναι δίκαιο να μιλήσεις που άλλο σε κακοποιεί ψυχικά, ώσπου να έρθει η φάση να σε κάνει μαύρη μου το ξύλο. Και τούτον βάλει μας αυτόματα σε έναν ανταγωνισμό άτυπον, ότι πιο περιστατικό είναι το χειρότερο. Γιατί το λέω τούτον είναι γιατί θυμούμε την ημέρα ήταν να βγούμε μετά που άλλα βιώματα. Δηλαδή, είχαν υποθεί το τι γίνεται ακριβώς στο Ιράν, με τις γυναικοκτονίες. Μετά ήταν με τους φόνους του Μεταξά. Και θυμούμαι, είχα γυρίσει εγώ συγκεκριμένα και λέω σας, εγώ δεν μπορώ να βγω μετά από τον ούλο. Να πω τι, να πούμε τι. Ενώ στην πραγματικότητα, το τι να λέμε εμείς μετά, δεν έρχεται να αφαιρέσει ή αναιρέσει το τι υπόθηκε πριν από εμάς. Και επίσης, το τι υπόθηκε πριν από εμάς θα πρέπει να αναιρά εμάς. Ενώ και ένας λόγος που φκαίνουμε κιόλας και λαλούμε είτε κάποτε έχουμε να πούμε κάθε μια μέσα από την δική της εμπειρία, είτε που είναι κυρίως από δικές μας εμπειρίες. Αλλά έχει φορά που μπορεί να έχω να πω κάτι να μην έχει να πει η Χριστίνα για το θέμα, να έχει να πει η Ευαθία. Το θέμα είναι ότι είμαστε για μέ, μια στην άλλη να βαστούμε το χέρι και να πούμε πέτω. Ναι. Και θυμούμε το πέτω και το κούντιμα, το να βγούμε να πούμε κάποια πράγματα. Και τούτη δύναμη ένιωσα την πολλά και από το FemFest που ευκαιράμε να μιλήσουμε για τις οικογένειες μας επί της ουσίας και το πώς μεγαλώσαμε με κάποια κοινωνικά στερεότυπα και πρότυπα και πώς βιώσαμε την πατριαρχία μέσα από τις οικογένειες μας. Θυμάστε λίγο πόσο ήταν έτσι, λαλήσε να βγω τώρα να εκθέσω τι, να πω τι. Νομίζω ήταν το πιο σημαντικό όταν κάναμε την αίτηση για το FemFest. Ήμουν κάπως ωραία να το συζητήσουμε, να δούμε αν τα θέματα να πούμε. Νομίζω ότι η Μίριαν υπόθηκε να πούμε για το σεξισμό στη δουλειά και τα λοιπά. Και έρχομαι και λέω, κορές, θέλετε να πούμε για κάτι πιο, ενώ ωραίο που το παίρνουμε που γύρω. Αλλά ένα θέμα όπως η οικογένεια, δεν ήρθε ποτέ να το συζητήσουμε. Και θυμούμε η διαδικασία των αυκήτου των ουλών. Ήταν αρκετά επώδυνη. Δηλαδή, όχι την τελευταία ώρα, δηλαδή 2 ώρες πριν βγούμε, συζητούσαμε το τι είναι να πούμε. Το ποιον κομμάτι, όχι αυτολεξί, το ποιον κομμάτι που τούτα ούλα να πρέπει να πούμε και ένα μεγάλο σύννεφο που πάνω μας ήταν
Ναι, αλλά εγώ δεν κάνω το για να κατηγορήσω τους γονιούς μου. Ήταν το πρώτο πράγμα που μας έτρωε την ψυχή. Ότι εγώ τώρα να βγω και να κατηγορήσω τους γονιούς μου, είμαι αχάριστη και εσύ και χειρότερα θυμούμαι όταν είπα εγώ της μάνας μου «Μα ξέρεις, να βγω στο FemFest, αν θέλεις έλα». Πολύ αυτοπεποίθηση είναι εγώ, τέλος πάντων. Η μάνα μου ήταν «Α, να βγεις για να μας κατηγορήσεις». Εντάξει, έκαναμε λάθη, αλλά εσύ και χειρότερες οικογένειες. Και άτε τώρα εξήγα της μάνας σου, είναι μου να κάτσεις να πεις, τέλος πάντων. Αλλά νομίζω ότι ξεκινήσαμε πάρα πολλά διστακτικές να μιλούμε για την οικογένειά μας και το να κρατούμε μια απόσταση στο τι να πούμε, γιατί ήταν ο φως μας να μην ακουστεί ότι κατηγορούμε την οικογένεια μας και είμαστε αχάριστες γιατί μεγαλώσαν μας και έπρεπε να είμαστε ευγνώμων κτλ. Ναι, αλλά τούτο είναι ανερή. Κάποια πράγματα που έγιναν. Είναι ανερή ότι κάποιες συμπεριφορές των γονιών μας, άθελά τους ή θελημένα τους, δεν έχει καμιά σημασία, εβάλαν το λιθαράκι τους για να είμαστε ποιες είμαστε σήμερα. Εγώ βρίσκω ότι είμαστε σε πολύ καλό σημείο, αλλά αυτό σημαίνει ότι έπρεπε να ξεπεράσουμε κάποια πράγματα για να είμαστε και που είμαστε. Ναι, Χριστίνα, θέλεις να πεις εσύ το βίωμα σου με το FemFest και την οικογένεια? Ναι, νομίζω που σας τις δύο ήμουν το άτομα που τραβιόταν πολύ πιο πίσω. Επειδή ρε φίλε, είναι εύκολο να είμαστε ειλικρινείς. Είναι εύκολο να ανοίγεις τη ψυχή σου μπροστά σε τόσα πολλά άτομα, διότι είναι κάτι το οποίο κουβαλούσες μέσα σου όλη τη ζωή. Και θέλοντας σημεί, νιώθω ότι επίεσα τον εαυτό μου, λέω, βρες το θάρρος να το κάνεις τούτο το πράγμα, επειδή είναι ο μόνος τρόπος που μπορούμε να βελτιωθούμε ως κοινωνία, το να αρχίσουμε να συζητάμε και να κάνουμε αυτές τις άβολες συζητήσεις. Νομίζω τούτες οι άβολες συζητήσεις που είναι εντάξει ως κοινωνία να τα συζητάμε, τα πράγματα τα οποία τα βάζουμε κάτω από το χαλί, τούτο που είπες με τη βία, ότι σε καμία άχρηστη στο ξύλο, με μιλάς καλύτερα. Και νιώθω ότι βάζουμε challenge και τις εαυτές μας να βγαίνουμε να λέμε την αλήθεια μας, αλλά είναι ο μόνος τρόπος για να μπορούμε να δημιουργούμε αφορμές για να ανοίγουμε άλλες συζητήσεις και να κάνουμε question την πραγματικότητά μας. Σωστό το που μαθαίνουμε τόσα χρόνια, η ζωή μας, τα πράγματα, οι αξίες που μεταφέρονται από γενιά σε γενιά, διότι αν μιλάμε για το τομέα της πατριαρχίας, είναι κάποιες συγκεκριμένες αξίες, bullet points, τα οποία πρέπει ή δεν πρέπει να κάνεις. Είτε αφορά με τη δομή της οικογένειας, είτε αφορά το κοινωνικό φύλο, με τους ρόλους, το τι πρέπει να κάνει μια γυναίκα και ένας άντρας. Βλέπεις μια στήλη, τουκου, γυναίκα, τούτο, άντρα, και όταν βλέπουμε κάποιος να βγαίνει έξω από τα κουτάκια που μας βάζουν, είμαστε φάση, μα σωστό, λάθος. Είναι η αμφισβήτηση. Είναι η αμφισβήτηση και πραγματικά πιστεύω ότι ο μόνος τρόπος για να εξελιχθούμε είναι να κάνουμε question. Ναι. Μίλησες πριν για συζητήσεις και μιλώντας για συζητήσεις, να θέσω ένα ερώτημα που θέσατε πριν ξεκινήσουμε τη βιντεοσκόπηση. Γιατί podcast? Γιατί το ξεκινούμε τώρα τούτο? Θεωρώ ότι είναι ένας πιο άμεσος τρόπος για να μεταφέρουμε το τι γίνεται στο κεφάλι μας. Δηλαδή, είμαστε φούλα φιλτράριστοι. Ενώ ξέρεις, ας πούμε, στο Instagram, άμα δημοσιεύσεις κάτι, να προσπαθείς να βρεις μια συγκεκριμένη δομή, να το γράψεις, να ακουστεί πιο ωραία, να κάνεις επεξεργασία μετά, ακόμα και μετά που το δημοσιεύσεις. So, έχεις το πλαίσιο. Εδώ πέρα είμαστε εμείς, είναι η Μύρια, η Χριστίνα και η Βανθία, είμαστε φίλες, είμαστε κοντές φούστες και μεταφέρουμε την αλήθεια μας, τα πράγματα τα οποία βιώνουμε, τα οποία ξέρουμε και δεν ξέρουμε. Ναι, νιώθω ότι ταυτόχρονα σκεφτούμε πολλά πράγματα και νιώθω ότι το podcast, πέρα από το ότι είναι κάτι πιο άμεσο που το Instagram account και το Facebook, γιατί το Facebook και το Instagram, καλός ή κακός, προσφέρει ότι μπορείς να χωστείς πίσω από την οθόνη και να πώς να το πω, και να κρυφτείς και να δείξεις κάτι που ένισε. Μπορεί στη δική μας περίπτωση να μην ισχύει και νομίζω ότι ποια είναι η διαδικασία που φτιάχνει ένα post, είναι ότι,
έχει κάποια ιδέα, αλλά λέω, έχω την ιδέα για να κάνουμε για post. Κάνει κάτι, διούμε το λίγες μέρες, κάνουμε το process, γράφουμε, στέλνουμε και η διαδικασία πάει ως εξής. Κάνουμε, γράφουμε το στο description, και είναι το δικό μας το βίωμα που το εγγράψαμε, είτε από τις τρεις μας, είτε από μια μας, είτε από τις σκιός μας, δεν έχει καμία σημασία. Και προσπαθούμε τούτον να το κάνουμε shape σε μια εικόνα, σε ένα post, σε ένα Instagram portrait. Τούτον είναι. Και να θυκέλξεις το κατάλληλο χρώμα και το τι είναι να βάλεις. Άρα αυτόματα φιλτράρεται. Το podcast δεν φιλτράρεται. Όσο photoshoot και να κάνουμε, υπέροχα, είμαστε κουκλάρες, ωραία, αντιμένες, σασμένες, όσο μοντάζ και να κόψουμε που δάμε, έναν ερεί το γεγονός ότι ένα φιλτράριστον και εν καιρός κάποια πράγματα να τα λαλούμε έτσι όπως είναι ομά. Και κάποιες συζητήσεις όπως τούτες που έχουμε σκοπό και τα θέματα που ασχολούμαστε, να βγούμε και να τα πούμε. Και κάποια θέματα, ναι, η κάθε μια μας έχει διαφορετικό τρόπο να λαλεί το δικό της βίωμα και να το μεταφέρει στον κόσμο. Εγώ ξέρω ότι πάντα ακολουθώ τον κωμικό τρόπο, γιατί είναι η ασπίδα μου το ότι για να μην κατανοήσω εγώ πόσο επώδυνο μπορεί να μου είναι, είτε μετά είτε κατά τη διάρκεια, χρησιμοποιώ το χιούμορ. Έχω το σε όλα τα πράγματα στη ζωή μου. Οι άλλες δεν ακολουθούν το πράγμα. Και είναι οκ. Γι' αυτό που είπα και στην αρχή είναι ότι ναι, μεν είμαστε εμείς, αλλά να χάσαμε την ατομικότητά μας. Και τούτον, ενώ ότι δαμε που τούτον το podcast, σύμπου τις συζητήσεις μας, που φτιάχνουμε προς τον κόσμο, τούτες είμαστε. Ενώ ότι εν αρκεί να δεις απλά το Instagram account για να καταλάβεις ποιες είμαστε και τι να που κάνουμε. Αν δεν συζητηθούν τα πράγματα που συνήθως συζητιούνται ή ξεκινήσαν και συζητιούνται, τότε θεωρώ ότι έναν Instagram account που να μπορεί να είναι υπέροχη σελίδα, ας πούμε, εν αρκεί για να δεις πίσω από το πράγμα. Και η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρουμε ακριβώς που να μας πάρει το ταξίδι. Ενώ μπορεί μια μέρα να μιλούμε για τα εγκομενικά μας, την άλλη να μιλήσουμε για τα φαινόμενα γύρω μας, τη μεθάλη για το σεξισμό στη δουλειά. Δεν ξέρουμε που να μας πάρει. Αλλά το θέμα είναι ότι να συζητήσουμε. Θέλουμε να πούμε την αλήθεια μας, θέλουμε να ακουστούν και άλλες αλήθειες. Είμαστε δαμέ ανοιχτές, μπορούμε να συζητούμε, γιατί κατά καιρούς κάνουμε και poll και στο Instagram, όπου ζητούμε να μας πείτε και δικές σας εμπειρίες. Αν θέλετε μπορούμε να συζητούμε και δαμέ, είναι ένας χώρος να συζητούμε και να μπορείτε να μας γράφετε. Να μοιραστείτε κάποιες ιστορίες που θέλετε να μοιραστείτε, να μας προτείνετε κάποιες συγκεκριμένες θεματικές. Γενικά, αυτό το επεισόδιο είναι το introduction για το ποιες είμαστε και τι μπορείτε να περιμένετε από εμάς. Άρα, τι μπορείτε να περιμένετε από εμάς? Αυθεντικότητα, αφιλτράριστη άποψη. Και πολλά ψυχολογικά. Πολλά ψυχολογικά, η αλήθεια μας. Και πραγματικά σας παροτρύνουμε και εσάς να στέλνετε τις δικές σας ιστορίες. Άμα θέλετε και άμα νιώθετε άνετα να τις διαβάζουμε εδώ πέρα. Άμα θέλετε να στέλνετε κάποια συγκεκριμένη ιδέα. Γενικά θέλουμε να ανοίξουμε τούτη την αγκαλιά και να δημιουργήσουμε μια κοινότητα που αμφισβητά τα κοινωνικά πρέπει και χτίζει από την αρχή όλους εκείνους τους τοίχους που μας προγραμμάτισαν. Ναι, τούτο. Θέλω να μοιραστώ κάτι τελευταίο που είχα μια συνειδητοποίηση σήμερα το πρωί. Μετά έχω να πάω κάπου και σκέφτομαι μέσα στα άλλα όλα πράγματα που σκέφτομαι τα ποια άτομα είναι να δω για μέ. Και ταυτόχρονα κάνω recall μια στιγμή μου που ήμουν σε ένα γάμο συγγενικό και ήταν η ώρα που ήταν οι φωτογραφίες και πάνε οι ανήπαντρες να πιάνουν την αθοδέσμη και πιάνουν και μετά που γίνουν το τέλος του λαλού με την κουφέτα για να βάλουν που κάτω που το μαξιλάρι, τέλος πάντων. Και εγώ μου κάπως εγουστάρω να κάνω έτσι πράγματα, είχα απομυθοποιήσει τα, έχει πάρα πολύ καιρό. Μπορεί, ξέρω εγώ, σε ένα γάμο μιας φίλης μου να το κάνω και να το γουστάρω. Και την ώρα ναι. Και πετάσσεται ένας τύπος που ήταν για μέ και γυρίζει άλλη μου, που τα πότε γίνει και στόσον ιδιότροποι. Και εν απάντησα. Και μετά σκέφτομαι ότι
σκέφτου ότι κάποιος άνθρωπος για μέ έξω αντιλαμβάνεται ότι εγώ βάλω όρια το ότι είμαι ιδιότροπη. Και σκέφτηκα ότι όταν σταματάς να σε επηρεάζει το τι περιμένουν οι άλλοι να κάνεις που σέναν, εν ανάλαφρο πλέον. Ταχά νιώθω ότι έχω το φκάλι πάρα πολλά από πάνω μου και ότι κάπως φεύγει σου ένα βάρος το να πρέπει να κάνεις ό,τι θέλεις εσύ και να μην χρειάζεται να κάνεις συνέχεια keep up με το ήταν που περιμένει η κοινωνία που σένα να κάνεις. Και αυτό είναι το πιο απλό παράδειγμα. Ενώ το να μην πάω να πιάω την αυτοδέσμη γιατί είμαι αναϊπαντρή ή να βάλω που κάτω να δω ποιον είναι να παντρευτώ. Επειδή έθεσες το ερώτημα γιατί. Ναι. Γιατί να το κάνω αυτό. Ναι, γιατί να το κάνω. Δεν είμαι σε mood, θέλω να το κάνω, άρα θα το κάνω. Γιατί η κοινωνία τζάμε έξω έχει την προσδοκία ότι είσαι γυναίκα, είσαι ανήπαντρη, πιένε, γιατί είναι ο σκοπός σου να πιάσεις την αυτοδέσμη και να παντρευτείς. Σε ένα πολλά γενικό πλαίσιο που μπορεί να μένει να σου πούνε ότι όχι, είναι τούτο που σημαίνει. Αλλά στην πραγματικότητα τούτο σημαίνει. Ενώ γι' αυτόν και δημιουργηθήκαν, based on that. Ναι, τούτον ήθελα να πω. Η συμβουλή της ημέρας. Και με τούτον που λαλείς, τότε εμείς προσκαλούμε όποιος θέλει, όποια νιώθει άνετα, να έρχεται νοερά, στέλνοντας ή ακόμα τις δικές σας ιστορίες, να δίνουμε ένα ραντεβού, δαμέ και να μιλούμε για τις ιδιοτροπίες, λοιπόν, τις δικές μας. Και να αφήνουμε τα βάρη μας. Για να αφήνουμε τα βάρη μας, ναι. Καλό αυτό. Λίγο πριν κλείσουμε να κάνουμε και ένα μικρό promotion για τις 8 Μαρτίου. Θέλεις να πεις... Ναι, ένα λεπτό. Για το τι ακριβώς θα γίνει στις 8 Μαρτίου. Να βάλω το σκονάκι με ένα λεπτό, sorry, απολογούμε στους συντελεστές. Λοιπόν, πάλι να γίνει μια πορεία, γιατί 8 Μαρτίου είναι απλά γιορτή και ένα φκιωρικό και κάτι discounts σε κάτι εστιατορία. Η 8 Μαρτίου είναι ένα διεκδίκηση, είναι ημέρα μνήμης, είναι υπενθύμηση και πολλά πράγματα. Και όπως έχει τις τελευταίες 2 χρονιές, έτσι και φέτος, γίνεται πάλι μια επαναδιεκδίκηση και ένα μοίρασμα. Ναι. Βαθία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τις κόρες της Απόλυτες αρχικά που μας εκάλεσαν, τις μαχητικές και ελεύθερες, το ΑΦΟΑ, τη συσπήρωση ατάκτων και το αερικό, που και φέτος κάνουν την πορεία. Έναν κάτι πολλάπλο σε σχέση με πέρσι, αλλά σε κάποια πράγματα χρειάζεται να είναι πολλά περίπλοκα για να τα καταλάβουμε. Ναι, να μοιραστούμε κάποια από τα ψυχολογικά μας. Δεν ξέρουμε ένα κομμάτι, να το έφερουμε στην πορεία για λίγο και μετά είναι η ώρα 5:30 στην πλατεία Φανερωμένης και μετά είναι η πορεία και προσκαλούμε τους ανθρώπους να μην σου φέρνουν λουλούδι επειδή είσαι γυναίκα. Να σου φέρνουν λουλούδι γιατί είσαι ένας υπέροχος άνθρωπος και να σου το φέρνουν κάθε μέρα και όχι μόνο να γιορτάζεις. Ναι, αυτά. Έκανα καλό promotion. Έκανες καλό promotion, μπράβο στο δίνω. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας ακούσατε. Αυτά ήταν έτσι από πάνω κάποιες σκέψεις μας. Ελπίζουμε να σας άρεσε αυτό το επεισόδιο και θα το πούμε ξανά. Bye. Ciao.